Τώρα στον Άγιο Ονούφριο, κάτω από τη Μακρινίτσα, να συναντήσουμε τον Αντώνη Τσολναρά, γιατί εκεί θα δείτε έναν απίστευτο, ένα αδιανόητο γολγοθά που ζουν οι αποκλεισμένοι κάτοικοι στα χωριά που έχει πέσει όλο το βουνό, Αντώνη. Ναι, Νίκο, και θα σας δείξουμε την εικόνα μόνο από την είσοδο του χωριού. Είναι ουσιαστικά το πρώτο χωριό στο κεντρικό πύλιο και βλέπετε πίσω μου ότι σε ένα μεγάλο μέρος είναι κυριολεκτικά βομβαρδισμένο. Δηλαδή, σπίτια και επιχειρήσεις είναι στον αέρα, είναι κομμένοι δρόμοι στα δύο. Είναι μια εικόνα απόκοσμη για τους κατοίκους εδώ της περιοχής που καταγγέλουν ότι είναι αβοήθητοι εδώ και πόσα 24 ώρα, διότι τα πάντα, όπως μπορείτε να δείτε στα πλάνα του Δημήτρη του Τσιόπλου, είναι θαμμένα κάτω από πέτρες, φερτά υλικά, κορμούς δέντρων, ό,τι δηλαδή. Έφεραν τα ορμητικά νερά τα οποία έχουν πνίξει κυριολεκτικά την περιοχή. Και μάλιστα, εμείς δεν χρειάστηκε να περπατήσουμε αρκετή απόσταση έτσι ώστε να διαπιστώσουμε το πραγματικό μέγεθος της καταστροφής. Διότι μόνο στην είσοδο του χωριού, Νίκο, βρίσκεται και ζει μια ηλικιωμένη γυναίκα η οποία αντιμετωπίζει προβλήματα υγείας, είναι διαβητική. Είναι και αυτή που βλέπουμε τώρα εμείς, Αντώνη. Χωρίς ηλεκτροδότηση. Ναι. Αυτή η γυναίκα πραγματικά είναι χωρίς ρεύμα και χωρίς ηλεκτροδότηση εδώ και πόσες ημέρες, όπως και πάρα πολλά νοικοκυριά ακόμη σε αυτήν την περιοχή. Όμως το ζήτημα είναι ότι υπάρχουν ολόκληρες οικογένειες, οι οποίες μέχρι και τη στιγμή που μιλάμε, Νίκο, είναι εγκλωβισμένες, διότι στο σημείο που φτάνουμε αυτή τη στιγμή είναι το σημείο το οποίο χωρίζει στα δύο το χωριό. Είναι αυτός εδώ ο Χήμαρος, ο οποίος είναι εξαιρετικά ορμητικός αυτή τη στιγμή. Είναι το Χήμαρος, ο οποίος παρέσυρε τα πάντα στο πέρασμά του και προκάλεσε ανυπολόγιστες ζημιές στην περιοχή. Και από την άλλη πλευρά. Υπάρχουν οικογένειες οι οποίες είναι αποκλεισμένες και εγκλωβισμένες και δεν έχουν καμία πρόσβαση έτσι ώστε να περάσουν απέναντι. Το μόνο που μπορούν να κάνουν, και αυτό θα το προσπαθήσουμε και εμείς, γιατί έχουμε συνομιλήσει με αυτούς τους ανθρώπους, είναι πολύ δύσκολο δηλαδή να περάσουν, είναι μέσω αυτού του ρέματος που βλέπετε μπροστά στην εικόνα σας. Είναι νομίζω μια πολύ δύσκολη κατάσταση για τους κατοίκους. Δηλαδή, Νίκο, αυτό που κάνουν είναι πραγματικά απελπιστικό. Έχουν φτάσει στο σημείο αυτοί οι άνθρωποι να διασχίζουν αυτό εδώ το ποτάμι με καγαλώτσες, όπως μας είπαν, και όπως κάνουν εδώ και πόσα 24 ώρα προκειμένου να κάνουν αυτή την απόσταση. Και αυτή την απόσταση την κάνουν μεταφέροντας σακούλες στα χέρια, γιατί πρέπει να έχουν και τα απαραίτητα για το σπίτι τους. Είναι τόσες ημέρες εδώ χωρίς ρεύμα από το πέρασμα της κακοκαιρίας, Ντάνιελ. Είναι πραγματικά δύσκολη κατάσταση για τους ίδιους. Και τώρα είδανε και το δεύτερο κύμα της κακοκαιρίας να προκαλεί ακόμη περισσότερες καταστροφές. Και μάλιστα όχι μόνο σε σπίτια, αλλά και σε πολλές επιχειρήσεις περιοχής. Οι κάτοικοι εδώ ζουν κιόλας από τον τουρισμό και από την εστίαση. Τώρα θα συναντήσουμε τον Γιώργο τον Οικονομίδη, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος, Νίκο, ο οποίος ζει εδώ με την οικογένειά του. Και κύριε Οικονομίδη, θέλω να σας ρωτήσω, γιατί και προηγουμένως την κάναμε αυτή την απόσταση, αυτή τη διαδρομή, πραγματικά είναι καθημερινότητα για εσάς από εδώ και πέρα? Τουλάχιστον για 20 μέρες αυτό γίνεται τώρα. 20-25 μέρες. Από την πρώτη φορά που έγινε αυτό. Εντάξει. Αυτό εδώ το ποτάμι. Ναι. Απλά τώρα ξανανέβηκε λόγω της προηγούμενης πλημμύρας. Να με βοηθάνε και τα παιδιά εδώ, τα νύψια. Φέρνουν κάνα νερό, πηγαίνουν πέρα εδώ. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Τους άλλους έχουν πέσει όλοι οι δρόμοι και από εδώ και από εκεί και από εκεί και από εκεί. Περιμένουμε να φύγει τώρα βέβαια κάποιο. Θα δούμε μόλις τελειώσουν. Έχουν πολλές ζημιές. Πρώτο Θεός, θα έρθουν και σε εμάς. Θα δούμε. Αντώνη, νομίζω ότι αυτό το ρεπορτάζ που έκανε σήμερα έδειξε απολύτως. Το μάρκετ στη γωνία τα φέρνουμε από εδώ, τα περνάμε ένα χέρι-χέρι. Τώρα δεν είναι πιο ασφαλές. Α, είδες, πέρασε, είναι λίγο πιο ασφαλές. Τις πρώτες μέρες ήταν πιο δύσκολα. Το νερό ήταν μέχρι εκεί που έχει κοπεί τώρα. Αντώνη. Δεν είναι μόνο αυτό, Νίκο. Είναι και ένα δέντρο. Ένα δέντρο το οποίο είναι εκεί πάνω και πολλές φορές αυτοί οι κάτοικοι άνθρωποι δεν έχουν χρειαστεί να το διασχίσουν και αυτό. Καταλαβαίνεις γιατί μέγεθος καταστροφής μιλάμε. Και ζητούν στήριξη, ζητούν μηχανήματα. Αυτή η περιγραφή σου, αυτό το διπορικό που έκανες αυτά τα 3-4 λεπτά, έδειξε το Γολγοθά που ζουν χιλιάδες πλημμυροπαθείς στο Πύλιο. Και το θέμα είναι ότι σε 3 μήνες έρχεται και ο χειμώνας, εδώ έχει διαλυθεί το σύμπαν. Πώς θα φτιαχτούν όλα αυτά, πότε θα προλάβουν να τα αποκαταστήσουν και με ποιο τρόπο ώστε αυτοί οι άνθρωποι να περάσουν ένα χειμώνα που δεν θα μπορούν να κάνουν αυτή τη διαδρομή που εσύ έδειξες. Έρχονται και άλλες βροχές. Να σε ευχαριστήσουμε, Αντώνη Τσολναρά.